Ονομάζομαι Λίτσας Ιγνάτιος, συμμετείχα ως εκπαιδευτής στο πρόγραμμα SAISO. Συμμετείχα και στην πιλωτική εκπαίδευση, το face to face που έγινε στον Πειραιά. Στα πλαίσια της εκπαίδευσης και γενικά η αξιολόγηση του προγράμματος που έγινε από τους εκπαιδευόμενους ήταν σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Αναφέρθηκε ότι ήταν πολύ χρήσιμη και είχε θεματολογία η οποία δεν γνώριζαν, κυρίως από τον χώρο των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, που ήταν θέματα τα οποία θέλαν να τα διαχειριστούν, αλλά δεν είχαν την κατάλληλη πληροφόρηση. Η συμμετοχή των εκπαιδευμένων ήταν σε πολύ ικανοποιητικό επίπεδο, συμμετείχαν στις ασκήσεις, είχαν μια θέληση για περισσότερες ασκήσεις και περισσότερα εργαλεία που θα υποστηρίζουν σε περισσότερο θέματα που έχουν να κάνουν με την πιστοποίηση, το πρότυπο το ISO 27000. Φάνηκε από διάφορες σημειώσεις και από διάφορες κουβέντες που έγιναν με τους εκπαιδευομένους. Και το έντονο σημείο ήταν ότι θέλανε κι άλλη εκπαίδευση, και αυτό ήταν κάτι πολύ θετικό, σε αυτό τη θεματολογία περί ασφάλεια πληροφοριών. Κρίθηκε γενικά η εκπαίδευση ότι ήταν σε πάρα πολύ καλό επίπεδο, και τα εργαλεία και το θεωρητικό κομμάτι, και νομίζω ότι και φάνηκε και από τις αξιολογήσεις τους, το οποίο ήταν σε πάρα πολύ καλό βαθμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ.